Πρωτοτυπία με γεύση Ελλάδας από το Σύνδεσμο Ελλήνων Εισαγωγέων Τροφίμων και Ποτών του Εξωτερικού. Με μεγάλη επιτυχία, ο Σελετροπέ κατάφερε να φέρει κοντά Έλληνες παραγωγούς με εμπόρους και εστιατόρες από το εξωτερικό στην 21η Διεθνή Έκθεση The Trop και Ίνος 2011. Στη Γελέξπο 2 στάντ του Σελετροπέ έκτασης 360 τετραγωνικών μέτρων φάνηκαν αντάξια των προσδοκιών και είχαν τη μεγαλύτερη επισκεψιμότητα. Πρωτοποριακή. Πράγματι συμμετέχουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια στη The Trop, κάθε 2 χρόνια, και μια τέτοια εκδήλωση για πρώτη φορά είδα. Θα έλεγα η ελληνική γαστρονομία, ιδιαίτερα της Γερμανίας, μπορεί να κερδίσει πολλά από αυτήν την εκδήλωση. Πετυχημένοι επιχειρηματίες έδωσαν το παρόν στο κάλεσμα του Σελετροπέ και συμμετείχαν στην έκθεση που πραγματοποιήθηκε από τις 11 έως τις 14 Μαρτίου. Η εκδήλωση πιστεύω ότι ήταν πάρα πολύ πετυχημένη. Καταρχάς φαίνεται από τον κόσμο ο οποίος ήρθε στο περίπτερο. Ο Σελετροπέ κατάφερε να κάνει ένα καταρχάς πάρα πολύ ωραίο περίπτερο πάνω από το γενικό επίπεδο της The Trop. Μεγαλύτερη ευελιξία και στήριξη από την πολιτεία πρότεινε ο πρώην Υφυπουργός Πολιτισμού αρμόδιος για τα θέματα αθλητισμού Γιώργος Ορφανός, που επισκέφθηκε το στάντ του Σελετροπέ. Έχει μια εξαιρετική οργάνωση, γι' αυτό βλέπετε ότι πάρα πολλοί κόσμος είναι εδώ πέρα, δοκιμάζει τα προϊόντα, υπάρχουν προτάσεις που ξεκινάνε από το προϊόν αυτό καθεαυτό μέχρι την τελική του μορφή μέσω μαγειρικής παρουσίαση, τα ποτά. Είναι μια εξαιρετική κίνηση η οποία απαιτεί στήριξη από την πολιτεία. Παραδοσιακές αλλά και καινούργιες συνταγές από καταξιωμένους σεφ μπροστά στα μάτια των επισκεπτών, αφού μέσα στο χώρο της έκθεσης υπήρχε ένα πλήρως εξοπλισμένο εστιατόριο. Ο εμπειρος σεφ Σωτήρης Ευαγγέλου αποκάλυψε ακόμη και τα μυστικά του. Τα χαλασινά τα βάζουμε πάντα τελευταία στιγμή. Γιατί κάνουν πολύ λίγο χρόνο να ψηθούν. Αν τα βάλουμε από την αρχή μες στο γιουβέτσι, το αποτέλεσμά μας θα είναι άσχημο, γιατί θα έχουν ήδη ξεραθεί, θα έχουν χάσει όλα τα ζουμιά τους. Κρασί, φέτα, ελιές και άλλα ελληνικά προϊόντα σε συνδυασμό με την δεξιοτεχνία των σεφ έδιναν νέες προτάσεις για την ανανέωση των μενού. Και έναν πολύ καλό σεφ που έκανε πολύ ωραίες προτάσεις και πιστεύω ότι πέτυχε 100% το σκοπό του, γιατί ο σκοπός ήταν ουσιαστικά να παρουσιάσει νέες προτάσεις μαγειρικές για τους εστιατόρες του εξωτερικού. Ο κόσμος δοκίμασε τα εδέσματα και έκανε βόλτα στα στάντ του Σελετροπέ, αποτυπώνοντας νέες γαστρονομικές ιδέες. Είναι μια τάρτα από κανταΐθι με κρέμα γιαουρτιού και φράουλες. Εκτός από την ικανοποίηση για την άρτια διοργάνωση, οι επιχειρηματίες εξέφρασαν την ικανοποίησή τους και για την άμεση επαφή με τους συνεργάτες τους. Αυτός ήταν άλλωστε ένας από τους στόχους του Σελετροπέ. Η οργάνωση ήταν αρκετά καλή, θα έλεγα, και για πρώτη φορά μέσα σε έκθεση βλέπω να λειτουργεί έτσι γαστρονομικά, αλλά και όσο αφορά την προώθηση του κρασιού σε ένα χώρο. Δηλαδή το πάντρεμα ήταν τέλειο, δηλαδή οι σεφ είχαν κάνει καταπληκτική δουλειά μαζί με τα κρασιά που δουλέψανε πάνω σε αυτά τα κρασιά και βγήκε ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Πραγματικά η εκδήλωση είχε ιδιαίτερο ενδιαφέρον, έδωσε τη δυνατότητα στους Έλληνες παραγωγούς να γνωρίσουν από κοντά τους εισαγωγείς των ελληνικών προϊόντων, οι οποίοι είναι οι άξιοι πρεσβευτές της ελληνικής κουζίνας, διότι μέσα από το δικό τους δίκτυο διοχετεύονται τα ελληνικά προϊόντα στις αγορές του εξωτερικού. Θεωρώ ότι αυτή η προσπάθεια έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και πρέπει να συνεχιστεί στο μέλλον. Θετική εντύπωση προκάλεσε και η ανταπόκριση από το εξωτερικό. Είμαστε πολύ ικανοποιημένοι από την οργάνωση της Σελετροπέ. Ήταν πολύ πιο παραπάνω από αυτό που περιμέναμε. Δεν έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο, δηλαδή ουσιαστικά ήταν ένας συνδυασμός των παραγωγών, των εμπόρων της Κεντρικής Ευρώπης που απευθύνονται μαζί σε μια ενιαία πρόταση στον εστιατόρα και στον τελικό μας καταναλωτή. Σε αυτά, σε συνδυασμό με τους σεφ οι οποίοι έκαναν εκπληκτική δουλειά, νομίζω ότι ήταν μια πολύ καλή εμπειρία. Ήταν μια πάρα πολύ καλά οργανωμένη εκδήλωση. Εντυπωσιακό ήταν ότι ανταποκρίθηκαν οι εισαγωγείς από το εξωτερικό και είχαμε μεγάλη προσέλευση και ενδιαφέρον για τα κρασιά μας. Πρωτόγνωροι για τα δεδομένα χαρακτήρισαν την οργάνωση αρκετοί εινοπαραγωγοί και ποτοποιοί. Ο σκοπός μας είναι αυτός. Θα πρέπει να δείξουμε δηλαδή όλοι μαζί σύσσωμοι στο εξωτερικό, στη Γερμανία ή οπουδήποτε αλλού είναι, στους Ευρωπαίους γενικά, ότι κάτι αλλάζει στην Ελλάδα, κάτι πρωτόγνωρο γίνεται, κάτι καινούριο γίνεται. Να αλλάξουμε δηλαδή την νοοτροπία και τη γνώμη
των Ευρωπαίων που έχουν για μας, για να μπορέσουμε και εμείς με τη σειρά μας να προωθήσουμε κάποια προϊόντα στο εξωτερικό, κάποια φαγητά, γαστρονομία και κάποια κρασιά. Γιατί ένα καλό φαΐ πάντα συνοδεύεται από ένα καλό κρασί. Ήταν υπέροχη εκδήλωση και πολύ σωστή η ενέργεια αυτή. Την επικροτούμε και θέλουμε να την επαναλάβουμε. Οι καινοτόμες ιδέες που ξετύλιξε ο Σελετροπέ στο πιο κεντρικό σημείο του περιπτέρου άφησαν μόνο θετικές εντυπώσεις και ευχή όλων είναι να συνεχιστεί η πρωτοβουλία. Είναι μια πολύ καλή εκδήλωση, πολύ καλή πρωτοβουλία και ο σύνδεσμος είναι μια πολύ καλή ιδέα. Προωθεί, αγκαλιάζει τα ελληνικά προϊόντα, πρέπει να τα αναδείξουμε, ειδικά τα ποιοτικά προϊόντα, και να έχουμε στενή συνεργασία με τους Έλληνες του εξωτερικού. Νομίζω ότι ήταν μια καλή προσπάθεια των Ελλήνων εισαγωγέων που βρίσκονται στο εξωτερικό. Ήταν μια καλή ευκαιρία για τους Έλληνες παραγωγούς να δείξουν τα προϊόντα τους στους Έλληνες εισαγωγείς και αυτοί με τη σειρά τους να δοκιμάσουν και να τα προωθήσουν στις αγορές του εξωτερικού.